Ξεκίνησα για τη λαϊκή. Είχε κρύο τσουχτερό και φυσούσε δυνατά. Όταν ήρθε το βραδάκι είχα 38 και 7. Αχ Μαρία, αχ μαράκι, κάνε με καλά. Θέλω μια πνευμονολόγο να έχει γνώσεις και καρδιά. Είμαι άρρωστη πολύ. Δώσ' μου χάπια κι ό,τι θέλεις για καλή αναπνοή. Έχω βήχα φοβερό και πονάει ο λαιμός. Βοήθα με καλά να γίνω για να πάω στο σχολείο. Όλοι οι μαθητές ρωτάνε πότε θα εμφανιστώ. Και καρδιά. Όταν ήρθε το βραδάκι είχα 38 και 7. Αχ Μαρία, αχ μαράκι, κάνε με καλά. Θέλω μια πνευμονολόγο να έχει γνώσεις και καρδιά. Είμαι άρρωστη πολύ. Δώσ' μου χάπια κι ό,τι θέλεις για καλή αναπνοή. Έχω βήχα φοβερό και πονάει ο λαιμός. Βοήθα με καλά να γίνω για να πάω στο σχολείο. Όλοι οι μαθητές ρωτάνε πότε θα εμφανιστώ. Έχω βήχα φοβερό και πονάει ο λαιμός. Βοήθα με καλά να γίνω για να πάω στο σχολείο. Όλοι οι μαθητές ρωτάνε πότε θα εμφανιστώ.